Εδώ κοίτα ρε. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ ψέκασμα. Τι νομίζεις ρε. Τι τυχαίο. Έχουν περάσει και εγώ δεν ξέρω πόσα. Κοίταξε πώς έχουν κάνει τον ουρανό καταρχήν. Το βλέπεις, αυτά δεν είναι σύννεφα. Αυτά εδώ. Εδώ κοίταξε, σταμάτησε για λίγο το κινητήρα. Είπε να κάνει μια αεροπλανία, ξέρεις, με τον αέρα. Και καλά, μα είναι δυνατόν να πιστεύεις ότι αυτό το πράγμα είναι καυσαέριο. Σταμάτησε ο κινητήρας και μετά ξανάρχισε. Εξάλλου πετάει πάρα πολύ χαμηλά όπως βλέπεις. Δεν με θέλει διακριτικά. Και κοίταξε εδώ τι έχει κάνει, κοίτα πως διαλύεται αυτό εδώ.